Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στο κλειστό γυμναστήριο ΚΟ, στο φιλικό που δίνει ο Έσπερος με την Καπλάνκα για ουσιαστικά με ένα sports club. Θα μας τα εξηγήσει και καλύτερα για την διοργάνωση, για το ταξίδι τους εδώ και για τα παιδιά τα οποία βλέπουμε από αρκετές ομάδες της Τουρκίας. Fırsatısına aslında hoş geldiniz. Kaplanka'ya aslında nedir tam olarak söyler misiniz? Postayız. Çocuklar iki gündür oynuyor mesela. Şöyle, buradan 25 mil uzaklıkta bir yer bir Kaplanka'ya. Yaklaşık 2 milyon metrekare bir toprağın üzerinde kurulmuş bir yaşam alanı. Covid sırasında hiç kimse basket oynayamazken buradaki çocuklarla 4 sene önce basket oynamaya başladık ve tüm Covid boyunca çok sıkı arkadaşlıkla iyi bir takım oluşturduk. Daha sonra Covid bitince herkes ülkelerindeki en iyi takımlarda oynamaya başladı. Ama her yaz yine bir araya gelip takım olarak devam ediyorlar. Basketbol onları bir arada tutuyor ve şu an basketbol sayesinde de kostu arkadaşlık yapıyorlar. Είναι η Καπλάνκα για κανονικά. Είναι μια περιοχή η οποία ήταν 25 μίλια νομίζω μακριά στον Μπόντρουμ, κοντά στον Μπόντρουμ. Είναι μια παρέα παιδιών που στο COVID ήταν όλοι μαζί και κάθε χρόνο συγκεντρώνονται μαζί τα παιδιά και παίζουν στις ομάδες. Να ρωτήσουμε επίσης αν στην Καπλάνκα υπάρχουν και άλλα αθλήματα πέρα από το μπάσκετ και αν λειτουργεί και τον χειμώνα, όπως αυτή τη στιγμή το καλοκαίρι, και όπως επίσης να μας πει και τις εντυπώσεις του από το νησί. Kaplankaya'nın başka bir takım bir şey olarak yok var mı? Hayır, başka bir takım yok. Şu an hiçbir takım yok. Zaten bir yapı olarak da bir spor kulübü yapısı da yok orada. Bu çocuklar yazı biz de çok basketbol sevgilisi olan insanlarız. Ama yazın bu bir spor kulübü, şu an için spor kulübüne dönmüş bir yapısı yok ama ileride ne olur bilemeyiz. Ama her yaz? Her yaz bu grup toplanıyor ve hepsi de güzel olan şey. İspanya'dan bir koçları var ve İspanya'daki koç ACB liginin ya bir oradaki bir takımın yardımcı koçu. Adadan görüşler. Adada müthiş sıcak bir ada. Buradaki spor salonu 30 bin kişinin yaşadığı bir yerde müthiş bir spor salonu. Dün 3x3 turnuvasına gittik. Oradaki basketbol sevgisi kültür. Bir basketbol kültürü var burada. Ve insanlar çok sıcak. İnşallah her sene buraya geliriz. Οι άνθρωποι πολύ φιλόξενοι. Πήγαμε χτες και στο 3-on-3 να κοιτάξουμε. Για ένα νησί με 30.000 κόσμο το κλειστό είναι φοβερό, εξαιρετικό. Πολύ φιλόξενοι όλοι. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Απλά μόνο το καλοκαίρι μαζεύονται τα παιδιά για να παίξουν μπάσκετ. Η εντυπώση από το νησί είναι φοβερό. Ελπίζουμε να ξανάρθουμε και το χρόνο. Coach, ένα πολύ ωραίο διήμερο για τον Έσπερο με κάποια φιλικές αναμετρήσεις με την Καπλάνκα. Για μας τα είπε πριν και ο υπεύθυνος της ομάδας. Όμορφη όμως διοργάνωση και για τον Έσπερο, γιατί παρόλο που είναι καλοκαίρι βρίσκεται εδώ, βρίσκεται στο γήπεδο, συνεχίζει να παίζει μπάσκετ και να κοινωνικοποιείται και εκτός νησιού. Ναι, πραγματικά. Στα πλαίσια της συνεργασίας με συλλόγους της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού, ομάδα επιλέκτων παιδιών από την περιοχή Καπλάνκα για της Τουρκίας έχουν έρθει για το διήμερο φιλοξενούμενοι του Εσπέρου για να παίξουν δύο φιλικά παιχνίδια με τους αθλητές μας, με τα Under 13 μας. Είναι παιδιά του 2011 και 2012. Στα πλαίσια λοιπόν της προσπάθειας του συλλόγου να ανοίξει καθημερινά, προσπαθούμε να ανοίξουμε τους ορίζοντές μας εκτός νησιού, εκτός Δωδεκανήσου, εκτός Ελλάδας, με συλλόγους και συνεργασίες. Ουσιαστικά είναι τα πρώτα διεθνή παιχνίδια του συλλόγου μας, στην ιστορία του συλλόγου, και στη συνέχεια θα έρθουν και τα υπόλοιπα παιχνίδια τα οποία στο μέρος θα μάθετε και τις ομάδες οι οποίες θα έρθουν, οι οποίες θα είναι και του εξωτερικού. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ όμορφο διήμερο και τα παιδιά χαίρονται. Οι δεσμοί φιλίας με την γείτονα χώρα και το λαό των δύο χωρών είναι ισχυροί.
Τα παιδιά έχουν γίνει ήδη, θα έλεγα, φίλοι. Έχουν αποκτήσει δηλαδή σχέσεις και μιλάνε και εκτός γηπέδου και συνοούνται και έχουν μια καλή επαφή και παρέα. Νομίζω ότι αυτό είναι το μέγιστο και το καλύτερο για τα παιδιά αυτά. Ένα φιλικό το οποίο γίνεται εδώ, αλλά υπάρχει και η προοπτική να ταξιδέψει και ο Έσπερος στην Τουρκία κάποια στιγμή για να γίνει και εκεί. Κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα θα γίνουν δύο πράγματα. Το ένα είναι θα γίνει ένα τουρνουά στην ΚΟ με διοργανωτή τον Έσπερο, με φιλοξενούμενη ομάδα την Καπλάνκα και με τη συμμετοχή και άλλων ομάδων και από το νησί μας, αλλά και από την Κάλυμνο, τη Λέρο, όποιος θέλει να ασχοληθεί και να έρθει. Αυτό θα είναι το ένα, το οποίο δεν έχει οριστεί η ημερομηνία του, ίσως θα γίνει μέσα στο χειμώνα, θα το συζητήσουμε με τον κύριο Αιγιάλ. Και το δεύτερο είναι μια προσπάθεια που θα κάνουμε εμείς κάποια στιγμή για να μπορέσουμε να πάμε και εμείς στην Τουρκία και να μας φιλοξενήσουν τα παιδιά της Καπλάνκαγια για να μπορέσουν να συνεχίσει αυτή η σύναψη σχέσεων η οποία έχει ξεκινήσει.